Έρχεται το πλοίο μας, το Blue Star Naxos. Σε αυτό το πλοίο θα μπούμε και θα πάμε από Σχοινούσα στην επόμενη στάση. Θα πάμε Κουφονίσια. Φύγαμε! Σε μισή ωρίτσα θα είμαστε Κουφονίσια. Φτάσαμε, αποβιβαστήκαμε, είμαστε στο Κουφονήσι και συγκεκριμένα στο Άνω Κουφονήσι και ακόμα πιο συγκεκριμένα στη νότια πλευρά του Άνω Κουφονησίου, όπου βρίσκεται το λιμάνι του νησιού. Τα Κουφονήσια είναι δύο. Το Άνω Κουφονήσι, στο οποίο βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή, και το Κάτω Κουφονήσι, που είναι ακριβώς απέναντι. Το κενό ανάμεσα στα δύο είναι περίπου 200 μέτρα. Στην κοινότητα όμως των Κουφονησίων ανήκει και η Κέρος, που δεν κατοικείται και βρίσκεται ακριβώς απέναντι. Μαζί τα τρία νησιά έχουν έκταση περίπου 26 τετραγωνικά χιλιόμετρα, αλλά τα 15 από αυτά είναι η Κέρος. Άνω και Κάτω Κουφονήσι μαζί είναι περίπου 10 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Το νησί δηλαδή στο οποίο θα μείνουμε, το Άνω Κουφονήσι, είναι μικρότερο και από τη Σχοινούσα. 6 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Ο επίσημος μόνιμος πληθυσμός της κοινότητας των Κουφονησίων είναι 391 άτομα και αυτό περιλαμβάνει και το Άνω και το Κάτω Κουφονήσι και την Κέρο, αλλά στη Κέρο δεν κατοικεί κανείς. Φυσικά το καλοκαίρι ο πληθυσμός εδώ υπερπολαπλασιάζεται, γιατί τα τελευταία χρόνια τα Κουφονήσια έχουν γίνει ένας από τους πιο hot καλοκαιρινούς προορισμούς στην Ελλάδα. Με το που φτάνει στα Κουφονήσια, σε καλωσορίζει αυτή η πανέμορφη βάρκα, ο ανεμόμυλος στην κορυφή του λόφου, αυτό εδώ το mini market, snack bar, καφέ που είναι στην είσοδο του λιμανιού. Φυσικά κάποιος εκπρόσωπος από το ξενοδοχείο που έχεις κλείσει που θα έρθει να σε υποδεχθεί στο λιμάνι, ίσως κάποιος ντόπιος που θα είναι εδώ και θα χαιρετήσεις. Αλλά αυτό που σε υποδέχεται και σε αφήνει με το στόμα ανοιχτό είναι αυτό! Τα πιο πισινά τα νερά της Ελλάδας. Κοιτάξτε εδώ παραλία, κοιτάξτε θάλασσα. Και είναι ο βασικός οικισμός στα Άνω Κουφονήσια, δίπλα στο λιμάνι. Η παραλία επίσημα λέγεται Άμμος και είναι στο κεντρικό οικισμό του Άνω Κουφονησίου. Εδώ υπάρχει μια μικρή πλατείτσα με μνημείο πεσόντων του Πρώτου Παγκοσμίου και των Βαλκανικών Πολέμων από το 1912 στο 1922. Γεια σας κύριε Μιχάλη, τι κάνετε? Από εδώ είστε ή διακοπές? Διακοπές. Αλλά δεν πήγες από αυτούς που πηγαίνει σε ένα μέρος και κάθεται? Όχι, κάθε καλοκαίρι πηγαίνω σε 30 νησιά το λιγότερο. 30 νησιά? Ναι, ήδη έχω πάει σε 15. Αφήσαμε πίσω μας αυτά τα φανταστικά νερά που θα τιμήσουμε αργότερα και μπήκαμε πάλι στο αυτοκίνητο για να πάμε στο ξενοδοχείο μας. Και σε αυτό το ταξίδι έχουμε μαζί μας το αγαπημένο μας van, το οποίο είναι το ιδανικό όχημα για δεινούς ταξιδιώτες και ειδικά για οικογένειες. Είναι υπερευρύχωρο, άνετο στην οδήγηση και πάνω απ' όλα ασφαλές. Φτάσαμε! Εδώ θα μείνουμε. Είμαστε στην παραλία του Φοίνικα, μία από τις καλύτερες του νησιού, στα 100 μέτρα από τη θάλασσα. Πάμε να δούμε το δωμάτιό μας. Γεια σου Χρήστο! Ευτύχη, τι έγινε? Καλά, πώς είμαστε? Και η Όλγα, γεια σου Όλγα. Γεια σας. Αυτό θα είναι το δωμάτιό μας. Ένα πάρα πολύ ωραίο ευρύχωρο στούντιο με διπλό κρεβάτι. Έχει και έναν μεγάλο γωνιακό καναπέ που μπορεί να κοιμηθούν και άλλα άτομα. Αν θέλει κάποιος, τραπεζαρία κανονική με μεγάλο τραπέζι, κουζινάκι και ένας τεράστιος τέλειος πάγκος για να πλώνεις τα πράγματά σου. Έχουμε και ωραίο μπαλκονάκι και βλέπουμε φάτσα κάρτα την Κέρο. Στην παραλία του Φοίνικα, μπροστά στο μέρος που μένουμε, βρίσκεται και η πιο φημισμένη ταβέρνα του νησιού και μία από τις καλύτερες ταβέρνες όλων των Κυκλάδων. Η ταβέρνα έχει το ίδιο όνομα με την παραλία, αλλά βασικά το ανάποδο είναι το σωστό. Η παραλία πήρε το όνομά της από την ταβέρνα. Πάμε να βρούμε τον κύριο Δημήτρη να μας πει την ιστορία αυτού του μέρους. Κύριε Δημήτρη, έχω ακούσει ότι και εσάς σας φωνάζουν Φοίνικα, όχι μόνο εδώ την παραλία και το μαγαζί. Ναι, αλλά γι' αυτό δεν φταίω εγώ. Φταίω ότι έδωσα το όνομα στο μαγαζί αυτό πριν. Πότε?
Πριν πω κοντά 50 χρόνια, σε λίγο θα γιορτάζω 50 ετία. Πόσο άλλαξε εδώ πέρα το μέρος από τότε μέχρι σήμερα? 70-80% σίγουρα. Το μαγαζί? Το μαγαζί ούτε άλλαξε ούτε θα αλλάξει όσο υπάρχει ο Γεροφίνικας. Γιατί αυτό? Γιατί έτσι το ξεκίνησα, έτσι το επιθυμούν οι πελάτες μου και κάποιες φορές που θέλουν να έρθουν παλιοί πελάτες που έχουν αργήσει λίγο, η πρώτη ερώτηση είναι αν το μαγαζί παραμένει όπως το ξέραμε, όπως ξεκίνησε. Αν τους πω κάποια στιγμή έγινε μια αλλαγή, μια αναβάθμιση, δεν το δέχονται. Θέλουν εκεί να στρίβουν τη γωνία, να βλέπουν τις καλαμιές. Ακριβώς, ακριβώς. Και την είσοδο την κλασική. Ποιος είναι ο Φίνικας από που πήρε το όνομα το μέρος? Είναι αυτός που έχει πίσω ψηλό? Αυτός ο ψηλός, από ό,τι μου λέγανε οι παλιοί, πρέπει να μεταφέρθηκε ο σπόρος του από πτηνό. Ποιος μαγείρευε τότε όταν Η ξεκινήσατε? μητέρα μου. Σοβαρά. Ναι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ που πέρασα από τα μέρη μας, να σας έχει ο Θεός δυνατούς και την οικογένειά σας. Το μαγαζί έχει ψητά της ώρας, φρέσκα ψάρια κλπ. Αλλά αυτό για το οποίο φημίζεται είναι τα μαγειρευτά. Κάθε μέρα η βιτρίνα είναι γεμάτη με μαμαδίστικα φαγητά. Εκτός όμως από το φαγητό, το άλλο πράγμα για το οποίο φημίζεται αυτό το μαγαζί είναι αυτό. Εντάξει, πόσο πιο τέλειο μπορεί να είναι ένα μέρος για να αράξεις να φας. Το χάρτινο τραπεζομάντιλο που στρώνουνε είναι ένα ημερολόγιο εποχικών φρούτων και λαχανικών. Εδόδημα και εποχιακά. Κάθε πράγμα στο καιρό του. Και καλοκαίρι στα κουφονίσια. Χταποδάκι κρασάτο με ριζάκι. Λουκούμι είναι πολύ μαλακό, πάρα πολύ νόστιμο. Οι πατατούλες. Φρέσκες πατάτες εννοείται νάξου, που είναι εδώ απέναντι. Και μια χωριάτικη σαλάτα δίπλα στο κύμα επιβάλλεται. Ακριβώς πίσω από το εστιατόριο υπάρχει αυτός ο παράδεισος για τα παιδιά, μια τεράστια παιδική χαρά. Είναι η δεύτερη παιδική χαρά που υπάρχει στο νησί και αυτή εδώ την έχουν φτιάξει από το ξενοδοχείο και το εστιατόριο. Είναι ιδιωτική πρωτοβουλία, αλλά είναι ανοιχτή για να την απολαμβάνουν όλα τα παιδιά. Η χώρα του νησιού μπορεί να είναι πιο γραφική και ζωντανή τις απογευματινές ώρες όταν όλος ο κόσμος κάνει βόλτα και όλα τα μαγαζιά είναι ανοιχτά, αλλά υπάρχει ένας λόγος να έρθεις εδώ το πρωί. Βασικά δύο λόγοι. Επειδή το απόγευμα παίζει πάρα πολλοί κόσμος και γίνεται ένας μικρός χαμός και όλοι οι ντόπιοι επαγγελματίες δουλεύουν και είναι μες στο τρέξιμο, αν θες να γνωρίσεις τους ντόπιους, να πεις μια καλημέρα, να τους ρωτήσεις πώς είναι η ζωή εδώ το χειμώνα κτλ. Το πρωί είναι η καλύτερη ώρα. Γεια σας κυρία Γεωργία, από εδώ είστε? Από εδώ είμαι. Έχετε ωραίο νησί. Και ωραίους ανθρώπους. Μικρό και ωραίο και ωραίους ανθρώπους και φιλόξενους. Και να πας να γυρίσεις να τα δεις παντού. Ναι, βέβαια. Γεια σας. Στο καλό. Καλημέρα. Καλημέρα, καλώς Όνομά σου? ήρθες. Παναγιώτης. Γεια σας Παναγιώτη. Είσαι μένεις εδώ πέρα μόνιμα? Όχι, όχι, έχει 2 εβδομάδες που ήρθα. Α, ναι, διακοπές ή δουλεύεις εδώ? Δουλεύω εδώ πέρα. Α, ωραία, τέλεια. Ναι, Και πώς είναι τα πράγματα? καλά. Ωραίο μέρος για να δουλεύεις το καλοκαίρι. Ωραίο, ωραίο, πολύ ωραίο. Φαγητό καλό, ωραίος κόσμος, ήσυχα. Διασκέδαση το βράδυ, έχει τα πάντα. Μετακίνηση ποδήλατο, Εννοείται, Πάμε παραλία εννοείται. με ποδήλατο. Εννοείται, φυσικά. Πού θα πάτε σήμερα? Θα πάμε στην πρώτη παραλία, να σου πω, δεν θυμάμαι πώς το Από λένε. εκεί, Φίνικα. Από εκεί, Φίνικα, Ναι. ακριβώς, με το ποδήλατό μας. Κολονάκι δεν έχει μόνο η Αθήνα. Έχουν και τα κουφονίσια, έτσι λέγεται το σούπερ μάρκετ του νησιού. Εδώ έχει όλα τα απαραίτητα αξεσουάρ για τις καλοκαιρινές εξορμήσεις. Και αυτό είναι το καρπουζόσπιτο. Είναι γλυκά, είναι μέλι, τα καρπούζια του Βαγγέλη. Τι κάνετε? Καλά Εμείς είμαστε καλά, εσύ. Καλά, καλά. Μπράβο, Το μπράβο. σούπερ μάρκετ πώς γεύεσαι πράγματα από την Άξο έρχεται φορτηγό? Ναι, από την Άξο, από την Αθήνα, από την Κορέα. Από την Ναι, από τη Βόρεια Κορέα. Κάνω μια βόλτα για να καταλάβετε ότι αν έρθετε διακοπές σε Ακουφονίσια δεν θα σας λείψει τίποτα. Το καλύτερο σουβενίρ από τα Κουφονίσια, αέρας κοπανιστός. Αυτός είναι ο βασικός λόγος για να έρθεις στη χώρα το πρωί. Για το φούρνο.
Αυτός είναι ο μοναδικός φούρνος του νησιού. Εδώ χώρος για άραγμα, από εδώ η καφετέρια και ακριβώς δίπλα ο φούρνος. Γεια σας. Καλό στα μάτια μας τα δυο. Τι κάνετε? Α, καλά, κύριος ο άντρας μου είναι τρελός μαζί σου. Τον βλέπω και περνάει η ώρα μου και βλέπω και μέρη. Μικρή μεγάλωσε. Η μικρή μεγάλωσε. Πάρτε ένα πινελί, ένα με αυγό. Αυτό εδώ είναι με γλυκίνη. Έχει η γλυκιά μυζήθρα μέσα που την κάνουμε εμείς. Αλλά το χέρι της Γιωργούλας δεν μπορεί να το κάνουμε και της Μαρίας της κόρης να το κάνουμε ψηλό. Ναι. Κάνουμε χοντρό. Μελιτίνι, είναι χειροποίητο και έχει μέσα μυζήθρα ντόπια. Ολόφρεσκο και νόστιμο. Γεια σας. Γεια σας και ευχαριστούμε πολύ. Είστε καιρός πάντα. Ευχαριστώ πολύ. Πήραμε προμήθειες για το δρόμο για την εξερεύνηση που έχουμε σήμερα στα Κουφονίσια. Γεια σας. Καλημέρα Ευτύχη, καλώς όρισες. Το όνομά σου? Γιάννης. Ο Γιάννης και ο? Γιώργος. Είστε γιατροί εδώ πέρα? Κάνουμε εδώ πέρα το αγροτικό μας. Προσφέρουμε εδώ πέρα υπηρεσίες υγείας για τον τόπιο πληθυσμό και για τους τουρίστες. Τουρίστες πρέπει να έχει το καλοκαίρι που έχει πολύ κόσμο να γίνει λίγο χαμός. Να δώσουμε μια τάξη μεγέθους. Το νησί το χειμώνα έχει 300 κατοίκους. Το καλοκαίρι όταν φτάνει στο μέγιστο capacity είναι στους 6.000. Οπότε μιλάμε για μια τρελή αύξηση. Αλλά σαν εγκαταστάσεις και τα λοιπά πώς είναι? Είναι εξαιρετικό, είναι αρκετά καινούριο το ιατρείο. Έχει χτιστεί το 2017. Εμείς χαρακτηριζόμαστε ως πολυδύναμο περιφερειακό ιατρείο. Έτσι είναι το όνομα. Τέτοιο πολυδύναμο περιφερειακό ιατρείο στο Αιγαίο δεν θα ξαναδείς. Είναι δηλαδή ανταγωνίζεται κέντρο υγείας που είναι δηλαδή μια βαθμίδα πάνω. Αυτό είναι το σχολείο των Κουφονησίων στη χώρα του νησιού. Είναι και γυμνάσιο και λύκειο και έχει περίπου συνολικά 50 παιδιά. Καμιά 20 στο γυμνάσιο λύκειο και καμιά 25 περίπου στο δημοτικό. Παρότι τώρα δεν λειτουργεί, επειδή έχει κλείσει για καλοκαίρι, η αυλή και το γήπεδο μπάσκετ είναι ανοιχτά για να έρχονται να παίζουν τα παιδιά. Παρότι συγκριτικά με την Ηρακλεία και τη Σκηνούσα που είναι μεγαλύτερα νησιά, εδώ έχει περισσότερα παιδιά, πάλι το σχολείο θα μπορούσε να φιλοξενήσει πολλά περισσότερα. Το κρίμα είναι ότι έχουμε τόσο ωραία σχολεία και δεν υπάρχουν παιδιά. Και εδώ υπάρχει μνημείο Κουφονήσιων πεσόντων στους πολέμους και στο Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο και στους Βαλκανικούς, αλλά και στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Πάμε τώρα να πάρουμε το αυτοκίνητό μας και να εξερευνήσουμε το υπόλοιπο νησί. Αυτός ο δρόμος που πηγαίνει προς τα βόρεια από τη χώρα πηγαίνει στο μοναδικό βενζινάδικο στα Κουφονίσια, που ναι, έχει βενζινάδικο το νησί, και επίσης πηγαίνει και στο πιο ψηλό σημείο του νησιού, στον προφήτη Ηλία. Πάμε εκεί. Φυσικά πριν πάμε πάνω, πάμε να δούμε τι είναι αυτό το ενδιαφέρον που έχει εδώ. Σαν ένα μικρό εκκλησάκι ανοιχτό. Τι ακριβώς είναι αυτό? Όχ. Αυτός είναι ο προφήτης Ηλίας. Νόμιζα ότι ήταν πάνω στην κορυφή του λόφου, αλλά όχι, είναι εδώ από κάτω. Βλέπει αμφιθεατρικά τη χώρα των Κουφονησίων. Εντάξει, το μέρος θα σπάει και το εκκλησάκι αυτό πάρα πολύ γραφικό και ιδιαίτερο. Πάμε τώρα να ανέβουμε και στην κορυφή. Απέναντι από εκεί φαίνεται η Νάξος. Έχει ένα σπιτάκι εδώ πάνω στην κορυφή. Πιο πολύ με σπιτάκι βοσκού μοιάζει αυτό. Έχει τέλεια θέα από εδώ πάνω, βλέπεις 360 μοίρες γύρω το νησί. Εν τω μεταξύ, ενώ έξω έχει φοβερό αέρα, εδώ κόβει φανταστικά. Ιδανικό μέρος για να αράξουμε και να τσιμπήσουμε τα μπισκοτάκια που αγοράσαμε πιο πριν. Τι ωραία που μπορείς να βρεις τα αγαπημένα μας μπισκότα σε κάθε γωνιά της Ελλάδας, σε κάθε μικροσκοπικό νησί της Ελλάδας. Αυτά είναι soft cookies, μαλακά μπισκότα βρώμης με γέμιση κρέμα μπανάνα.
μοσχομύρισε αυτό το χαρακτηριστικό άρωμα μπανάνας. Εκτός από κάποιες πολύ μικρές εξαιρέσεις, κάποια σπίτια εξοχικά που βρίσκονται διάσπαρτα, όλα τα σπίτια, όλα τα ξενοδοχεία, όλα τα εστιατόρια, τα πάντα στα Κουφονίσια βρίσκονται εκεί πέρα. Στο νότιο τμήμα του νησιού, στο νότιο τμήμα του βόρειου Κουφονησίου, απέναντι από το νότιο, το κάτω Κουφονήσι. Αυτό είναι το τέλος του δρόμου στη δυτική πλευρά του νησιού. Το λιμανάκι Παριανός είναι το πιο καλά προστατευμένο λιμάνι του νησιού. Το χειμώνα, που είναι πιο άγρια η θάλασσα, αυτό εδώ το λιμάνι χρησιμοποιούν εξ ολοκλήρου. Δεν είναι μόνο που σαν φυσικό λιμάνι είναι πολύ ασφαλές, αλλά έχουν φτιάξει τους σχηματοθράυστες και εδώ είναι σαν λιμνοθάλασσα ακόμα και σήμερα που φυσάει το Μελτέμι. Από το λιμανάκι του Παριανού οδηγήσαμε λίγο ακόμα πιο βόρειο-δυτικά και φτάσαμε στο ακριβές δυτικότερο σημείο του Άνω Κουφονησίου. Γενικότερα είναι το δυτικότερο σημείο στα Κουφονίσια και το κοντινότερο στην Άξο. Εδώ τα βράχια είναι κάθετα και δημιουργούν ένα πολύ άγριο αλλά πανέμορφο σκηνικό. Εντάξει, κάτι τέτοια μέρη είναι τα αγαπημένα μου. Σε κάτι τέτοια μέρη καταλαβαίνεις τι σημαίνει άγρια ελληνική ομορφιά. Θα φύγουμε τώρα πάλι παραλιακά, θα περάσουμε από τον Παριανό και θα πάμε στον όρμο που βρίσκεται ανάμεσα στο λιμάνι της χώρας και στον Παριανό. Το μεταξύ εδώ από κάτω υπάρχουν κάτι νερά. Κάτι νερά, φίλε. Και εδώ που θα περάσουμε τώρα σε λίγο είναι κάτι φοβερές παραλίες. Είναι ανάμεσα στον Παριανό και το επόμενο λιμανάκι. Έχει δύο μικροσκοπικές αλλά πανέμορφες παραλίες. Άλλο ένα από αυτά τα γραφικά λιμανάκια εδώ πέρα στα Κουφονίσια. Αυτό βρίσκεται ανάμεσα στη χώρα και στο Παριανό. Και εδώ λέγεται το λιμανάκι Καρνάγιο, γιατί υπάρχει εκεί πέρα ένα καρνάγιο παραδοσιακό που επισκευάζουν τις βάρκες. Αυτό εδώ είναι το καρνάγιο. Έχει εδώ μηχανισμό για να τραβάνε τις βάρκες από το νερό. Πάμε να δούμε και τον ανεμόμυλο. Αυτός ο ανεμόμυλος είναι ξενοδοχείο. Μπορείς να τον νοικιάσεις και να μείνεις εδώ, σε τόσο φανταστικό μέρος, με απίστευτη θέα. Παρεμπιπτόντως, εδώ είναι το κοντινότερο σημείο απέναντι στο κάτω Κουφονήσι. Και ακριβώς δίπλα στον ανεμόμυλο, πάνω στη θάλασσα, συναντάμε αυτό το πανέμορφο γραφικό θαλασσινό εκκλησάκι πιάνου άλλου του Άγιου Νικόλαου. Και εδώ πίσω από τον Άγιο Νικόλαο είναι το κημητήριο των Κουφονησίων. Και μου θυμίζει λίγο αυτό που είχα ακούσει στη Cinque Terre στην Ιταλία, που και εκεί όλα τα κημητήρια των χωριών τα είχαν σε θέση με υπέροχη θέα και λέγανε, υπάρχει αυτό το ρητό, ακόμα και σήμερα λέει, εδώ ακόμα και οι νεκροί έχουν φανταστική θέα. Γεια σας, τι γίνεται? Όλα καλά, εσείς? Όλα θα τα έβλεπα, αλλά σε έβλεπα εδώ. Πάμε Βαρκάδα, καϊκάδα στα Κουφονίσια.
Πρώτα θα πάμε στο κάτω Κουφονήσι. Και παρότι η απόσταση ανάμεσα σε Άνω και Κάτω Κουφονήσι είναι περίπου 200 μέτρα το πιο κοντινό σημείο, επειδή το λιμανάκι στο οποίο δένουμε στο Κάτω Κουφονήσι είναι πολύ πιο νότια, κάπου στη μέση του νησιού, για να πάμε από το ένα λιμάνι στο άλλο χρειαζόμαστε κάπου 10 λεπτά με 1 τέταρτο. Η ώρα πάντως περνάει πολύ γρήγορα επειδή το σκηνικό και το θέαμα είναι μαγεία. Ωραία, τώρα θα κατέβουμε στο Κάτω Κουφονήσι και θα πάμε να το εξερευνήσουμε λίγο με τα πόδια. Τα καραβάκια πηγαίνουν κόσμο εδώ πέρα στο Κάτω Κουφονήσι. Μπορείς να έρθεις, ας πούμε, σαν να είναι λεωφορείο, να κατέβεις, να κάτσεις όση ώρα θέλεις και μετά να πάρεις άλλο να γυρίσεις πίσω. Είναι το ίδιο αυτό που έχεις έρθει. Το Κάτω Κουφονήσι έχει έκταση 3,9 τετραγωνικά χιλιόμετρα και αν και παλαιότερα υπήρχε ένας οικισμός περίπου 10 οικογενειών, στις μέρες μας είναι σχεδόν ακατοίκητο, καθώς διαθέτει μόνο μερικές κατοικίες ψαράδων, κάποια κλεισάκια και μια ταβέρνα. Χαίρετε. Γεια σας, καλώς τα παιδάκια. Τι κάνετε? Όμορφα. Πώς πάτε? Σε αυτό το μαγαζί το αφεντικό και το προσωπικό έχει πάντα δίκιο. Κοφτό μακαρονάκι με χταπόδι, κοτόπουλο, παπουτσάκι, γεμιστά. Πριν φάμε επιβάλλεται, απολύμαση χεριών. Και επειδή θα φάμε ψάρι, αυτό το χρειαζόμαστε και για μετά. Είναι αρωματικό και θα βοηθήσει τα χέρια μας να μην μυρίζουν ψαρίδα. Πήραμε διάφορες σαλάτες, ορεκτικά λαχανικά και μία κακαβιά. Και η κακαβιά έρχεται σε δύο μέρη. Από τη μία πιατέλα με το ψάρι και λαχανικά, το συγκεκριμένο είναι σκορπίνα, και από την άλλη έρχεται μπολ με σούπα. Και αυτό είναι παπουτσάκι σε πύλινο. Αυτό είναι νόστιμο παπουτσάκι σε πύλινο. Και το ψωμί είναι δικό τους, το φτιάχνουν εδώ πέρα, είναι κατοκουφονισιώτικο. Αν έρθεις εδώ όχι full σεζόν, δηλαδή όχι Αύγουστο που γίνεται υπερχαμός, έχουν και φανταστικά γλυκά δικά τους. Αυτό είναι μιλφέι σοκολάτα που μερικές φορές αναλάσσεται, το κάνουν μιλφέι κανονικό κρέμα. Και αυτό εδώ είναι τηγανίτες δικές τους. Πω. Φτάσαμε στο εκκλησάκι της Παναγίας και εδώ από πίσω είναι μία από τις πιο διάσημες παραλίες στα Κουφονήσια, η Χαβάη. Βασικά η παραλία Χαβάη δεν είναι ακριβώς εδώ από πίσω, από εδώ ξεκινάει το μονοπάτι και φτάνει στα 10 λεπτά. Μπορείς όμως να πας και με βάρκα. Εδώ κοντά στην ταβέρνα από την άλλη μεριά είναι η παραλία Λάκη και προς τα νότια είναι η παραλία Φικιό και το νερό. Από εδώ φαίνεται ωραία και η Κέρος απέναντι, τη βλέπουμε από άκρη σ' άκρη και βλέπουμε ωραία και το δασκαλιό που είναι η πυραμίδα στο νότιο μέρος της. Και τώρα πάμε βόλτα να δούμε μερικές ομορφιές της περιοχής που μπορείς να πλησιάσεις μόνο με σκάφος. Ήρθαμε να δούμε από κοντά το Γλαρονήσι, το νησί των Γλάρων, που από την πίσω μεριά, από τη μεριά που είναι η Κέρος, έχει πολλά εντυπωσιακά βράχια. Εν τω μεταξύ από κάτω όλη αυτή η βράχη είναι γεμάτο σπηλιές. Και τώρα ήρθαμε στη δυτική πλευρά του Κάτω Κουφονησίου που είναι η πιο εντυπωσιακή. Έχει απίστευτους βραχώδεις σχηματισμούς και το απόγευμα που χτυπάει ο ήλιος είναι χάρμα οφθαλμών. Κοιτάξτε εδώ κάτι μικρές παραλίες, κρυφές και τα νερά κρίσταλο. Καμάρα πόρτα και άλλο πέρασμα. Βλέπεις από εδώ τη χώρα στο βάθος. Με το τρεχαντηράκι μου θα πάω δύση-δύση, να ράξω μες στο Παριανό, στο Πάνω Κουφονήσι. Και το βράδυ μες στον κάβο θα γλεντήσω και θα πιω και θα ακούω τη Γιωργούλα σε νησιωτικό σκοπό. Θα πάω και στην Παναγιά στο Κάτω Κουφονήσι, να ανάψω 4 κεριά, να μη με λησμονήσει. Και το βράδυ με το μαύρο θα γλεντήσω και θα πιω
και θα ακούω τη Γιωργούλα σε νησιωτικό σκοπό. Να είστε καλά! Απογευματινή βόλτα στη χώρα. Η καλύτερη ώρα για να βολτάρεις εδώ. Από εδώ και πέρα δεν περνάνε αμάξια. Μόνο πεζί. Το παλιό τηλεφωνείο, ταβέρνα. Ήταν πράγματι παλιό τηλεφωνείο εδώ. Ήταν, ναι. Τι είχε το τηλέφωνο του Έχει χωριού. και την ιστορία μέσα, αν θέλετε να τη δείτε. Πού είναι αυτό? Εδώ. Ελάτε να τη δείτε. Τι, εδώ είναι. Να ήταν συγκεκριμένες ώρες που μπορούσες να έρθεις και να χρησιμοποιήσεις το τηλέφωνο. Η κεντρική εκκλησία της χώρας είναι ο Άγιος Γεώργιος και απ' έξω έχει ένα ψηφιδωτό που ήρθε από το Άγιο Όρος και μπήκε εδώ. Και εδώ σε αυτό το δρομάκι είναι όλα τα μπαράκια. Μαγαζάκια ρούχων, μαγαζάκια με παραδοσιακά προϊόντα, τουριστικά γραφεία, ταβερνάκια και μπαράκια. Α, ναι, και πολύ προσεγμένες αυλές με υπέροχα λουλούδια. Δικά σας είναι? Αλήθεια, φανταστικά, συγχαρητήρια, σαν ανθοπολείο είναι. Ναι, ευχαριστώ. Μπράβο. Είμαστε η πιο ωραία γειτονιά ή δεν είμαστε? Βέβαια, είναι πανέμορφα εδώ πέρα. Εδώ κάτω από την εκκλησία, μέσα από την καμάρα, σε αυτόν εδώ το χώρο, έχει ένα κάτι σαν λαογραφικό μουσείο. Παλιά αντικείμενα του νησιού. Και εδώ τελειώνει η κλασική βόλτα της χώρας. Πάμε πάλι πίσω. Τι κάνετε, γεια σας! Καλά είστε! Καλά, τι κάνετε! Τέλεια, εσείς! Καλά είσαστε! Και σήμερα το πρωί 5 έβλεπα τηλεόραση! Τα αλήθεια! Το όνομά σας? Μαριέτα! Γεια σας κύριε Μαριέτα! Τι ωραία! Αυτή είναι πόρτα παράθυρο, Παράθυρο, η αυλίτσα μου! Αχ, τι ωραία! Πόσο χάρηκα που σας είδα, παιδιά μου! Πόσο χάρηκα που σας είδα! Η βόλτα στη χώρα θέλει και σουβλάκι στο χέρι. Γεια σας! Κάπου σε εξέλωσαν. Καλησπέρα! Καλησπέρα, τι κάνουμε? Τι ωραίο μαγαζί! Καλώς ήρθατε στις Κυκλάδες. Το δεύτερο καλύτερο σουβλάκι της Ελλάδος. Πέρυσι έχουμε ψηφιστεί, ναι, μας γράφουν στο ίντερνετ παντού. Δεν έχεις καταλάβει ελληνικό καλοκαίρι αν δεν έχεις φάει σουβλάκι στο χέρι περπατώντας σε μια τέτοια παραδοσιακή χώρα. Και φτάσαμε στην παιδική χαρά που είναι δίπλα στην εκκλησία. Εδώ θα μείνουμε σίγουρα για ένα μισάωράκι, στάνταρ. Ωραία, και κάπου εδώ σας καληνυχτίζουμε, τα λέμε το πρωί. Καληνύχτα, γεια! Καλημέρα! Η μέρα η καλή ξεκινάει με τον υπεραγαπημένο μας καφέ. Καλημέρα! Μια νέα μέρα ξεκινάει στα Κουφονίσια. Είναι νωρίς το πρωί, λίγο πριν βγήκε ο ήλιος και αυτή είναι η παραλία Φανός, η διπλανή παραλία από τον Φοίνικα όπου μένουμε. Σήμερα θα εξερευνήσουμε την ανατολική πλευρά του Άνω Κουφονησίου, την πιο μαγική, την πιο μυστήρια, την πιο όμορφη για πάρα πολλούς και το λόγο για τον οποίο πολλοί κόσμος ξεκινάει για να έρθει εδώ στα Κουφονίσια. Η επόμενη παραλία που συναντάμε πηγαίνοντας βορειοανατολικά λέγεται Ιταλίδα και είχε πάρει το όνομά της από μια Ιταλίδα που είχε αγοράσει εδώ το οικόπεδο. Αυτό παίζει να είναι από τα κορυφαία παραθαλάσσια μονοπάτια στην Ελλάδα.
Όλη αυτή η ακτή είναι γεμάτη με δραματικά βράχια, εντυπωσιακές σπηλιές και κρυφές μικρές παραλίες. Αυτό το μονοπάτι ουσιαστικά ενώνει Φοίνικα με παραλία Πορή. Απλώς εδώ πέρα, λίγο πριν φτάσουμε στο Πορή, βρίσκεται ένα από τα πιο δημοφιλή αξιοθέατα σε όλες τις Κυκλάδες. Νάτι, εδώ από κάτω είναι η πισίνα των Κουφονησίων. Αυτή η φυσική πισίνα με καταπράσινα νερά. Μοιάζει πολύ με την Κιόλα στη Θάσο και με την πράσινη λίμνη στα Κύθυρα. Θα έρθουμε να την εξερευνήσουμε σε λίγο. Πάμε πρώτα να δούμε το μάτι του διαβόλου. Έχει και εδώ σαν πύλη κάτι περίεργα γλυπτά. Φτάσαμε! Αυτό είναι το μάτι του διαβόλου. Είναι μια σπηλιά που έχει πρόσβαση στη θάλασσα. Και υπάρχει άνοιγμα και βλέπεις από μέσα. Μπορείς να κάτσεις και να ράξεις εδώ πέρα, γναντεύοντας στη θάλασσα. Και το μεταξύ μπαίνει το νερό και από κάτω, σε μια άλλη εδώ φυσική πισίνα εσωτερική, και ακούς το κύμα να σκάει. Κοιτάξτε πως ρουφάει το νερό σαν πετούσα. Και έτσι λοιπόν μάθαμε γιατί λέγεται μάτι του διαβόλου. Πλάκα ταιριάζει το όνομα. Έχει και λίγο σχήμα ματιού. Εντάξει, κολύμπι όταν έχει τέτοιο καιρό δεν είναι, αλλά για ράγμα σίγουρα. Αφήσαμε πίσω μας σπηλιά και αρχίσαμε να επιστρέφουμε προς τα πίσω για να πάμε τώρα να δούμε από κοντά την επική φυσική πισίνα των Κουφονησίων. Υπάρχει ένας μύθος που λέει ότι αυτή εδώ τη φυσική πισίνα την έφτιαξε ο θεός Ποσειδώνας για να κάνουν μπάνιο σε αυτή οι αγαπημένες του νηριείδες όταν έρχονται από το βυθό της θάλασσας. Και τώρα που την κοιτάω καλύτερα, ειδικά όταν βλέπω την εικόνα από τον drone, καταλαβαίνω γιατί έχει γίνει αυτό το μπέρδεμα και κάποιοι νομίζουν ότι αυτό είναι το μάτι του διαβόλου. Από ψηλά μοιάζει με μάτι. Αλλά το μάτι του διαβόλου είναι εκείνη η σπηλιά που είδαμε λίγο πριν και ειδικά το σημείο που βγαίνει το νερό από μέσα σαν κρατήρας. Αυτή εδώ απλώς λέγεται πισίνα, αλλά έχει επικρατήσει και το η πισίνα του διαβόλου. Η γνώμη μου είναι ότι επειδή εδώ τα νερά πάντα ήρεμα είναι, όταν έξω γίνεται χαμός και έχει κύμα, εδώ επειδή είναι κλειστό αυτό το μέρος, τα νερά είναι ήρεμα. Δεν θα έπρεπε να λέγεται πισίνα του διαβόλου, θα έπρεπε να λέγεται η πισίνα των αγγέλων. Ακόμα και αν φυσάει μελτέμι και έχει κύμα, εδώ μέσα είναι λάδι. Σχεδόν λάδι. Είναι μια φυσική πισίνα στην οποία ναι, εννοείται μπορείς και να βουτήξεις. Εκεί έχει τρύπα που ενώνεται με τη θάλασσα. Είναι ο λόγος που αυτή η φυσική πισίνα έχει τόσο καθαρό νερό. Εντάξει, φανταστικό μπάνιο και μπορώ να πω ότι είναι η καλύτερη φυσική πισίνα στην Ελλάδα για μπάνιο. Και επειδή έχει το τέλειο μέγεθος, αλλά και επειδή το νερό ανακυκλώνεται μεν και είναι φρέσκο, είναι καθαρό, αλλά δεν μπαίνει με πολύ δύναμη και έτσι είναι πολύ ήρεμο. Και ήρεμο και καθαρό. Γεια!
Έτσι όπως επιστρέφουμε, θα αράξουμε να φάμε κάτι. Έχουμε ψωμάκι από το κουφονισιώτικο φούρνο, φιλέτο γαλοπούλα συφαντής και την αγαπημένη μου σαλάτα χούμους με καραμελωμένα κρεμμύδια. Απλά πράγματα. Καλή όρεξη. Πεινούσα και δεν το ήξερα. Πράγματι το περπάτημα ανοίγει την όρεξη. Και ειδικά όρεξη για καλά ελληνικά προϊόντα. Λοιπόν, φεύγουμε τώρα από εδώ και συνεχίζουμε τις εξερευνήσεις μας στα κουφονίσια. Στα πανέμορφα κουφονίσια. Φύγαμε τώρα από τη χώρα, από τον άλλο δρόμο που πηγαίνει προς τα βόρεια-ανατολικά για την παραλία Πορή, που βρίσκεται στη βορειοανατολική πλευρά του νησιού. Σε 1 χιλιόμετρο το πολύ είμαστε εκεί. Είμαστε στο Πορή, έναν τεράστιο φυσικό κόλπο με νερά που για ακόμα μια φορά εδώ στα κουφονίσια σε κάνουν να λες wow. Εδώ στην παραλία Πορή, εκτός από τα καταπληκτικά νερά που αξίζει να έρθεις να κολυμπήσεις, υπάρχουν άλλα 2 σημεία ενδιαφέροντος. Υπάρχουν κάτι σπηλιές από την έξω μεριά και μια κρυφή παραλία στην άκρη αυτού του ακροτηρίου. Εδώ είναι μία από τις πιο εντυπωσιακές ακτογραμμές σε όλες τις Κυκλάδες. Και εδώ από πίσω υπάρχουν πολλές σπηλιές, μία από τις οποίες είναι αρκετά μεγάλη για να χωρέσει ολόκληρο καράβι. Λέει ότι μέχρι και ένα πολεμικό πλοίο μπορεί να κρυφτεί σε αυτή τη σπηλιά. Κοιτάξτε εδώ, εντελώς διαφορετικό σκηνικό, είναι από την εξωτερική πλευρά του κόλπου και αυτό το σημείο το βαράει αλίπητα ο βοριάς. Έχει τεράστια κύματα που σκάνε με δύναμη στους βράχους. Κοιτάξτε τη διαστολή, εδώ καταλαβαίνεις πόσο επικές είναι αυτές οι προστατευμένες παραλίες στα κουφονίσια. Μπορεί να έχει 6, 7, 8 βοριά και μέσα τα νερά να είναι όχι λάδι αλλά σαν πισίνα. Ωραία, θα μας πάρει και θα μας σηκώσει. Πάλι καλά που έχω πολλά πράγματα στην τσάντα και είμαι βαρύς. Η τσάντα μας παρεπιπτόντως, παρότι είναι μαζεμένη σε μέγεθος, χωράει πολλά και είναι πάρα πολύ άνετη και οικολογική πάνω απ' όλα. Είναι φτιαγμένη με ανακυκλωμένα πλαστικά μπουκάλια. Πάμε τώρα προς τα εκεί, προς το ακροτήρι, να βρούμε την κρυφή παραλία που λέγεται Γάλα. Κάτι τέτοιες στιγμές είναι που σε κάνουν να νιώθεις ότι αυτή η χώρα στην οποία ζούμε είναι ένας άλλος πλανήτης, ο πλανήτης Ελλάδα. Κοιτάξτε εδώ μέρος, κοιτάξτε σκηνικό, αυτή η αγριάδα του Αιγαίου πελάγους που δεν με τα γυμνά κυκλαδίτικα νησιά μας είναι ένας ακόμα λόγος που αγαπάμε αυτή τη χώρα λίγο παραπάνω και μας κάνουν να θέλουμε να εξερευνήσουμε κάθε σπιθαμία αυτής της χώρας μέχρι τέλους. Εδώ απ' έξω το νερό που χτυπάει στα βράχια είναι κάτασπρο, σαν γάλα. Wow! Τι μέρος είναι αυτό! Μοιάζει με κρατήρα, φίλε! Μισός κρατήρας! Και μέσα έχει βότσαλο!
Αυτή εδώ η παραλία λέγεται γάλα, επειδή όταν μπαίνει από εδώ πολύ νερό και δημιουργεί αφρό, είναι σαν γάλα. Και αυτό το βότσαλο επίσης είναι κάτασπρο. Μπαίνει σήμερα νερό, αλλά όχι άπειρο. Κοιτάξτε εδώ μια πολύ όμορφη παραλία που δημιουργείται. Και δεν είναι πάρα πολύ δύσκολο να έρθεις εδώ. Έχει λίγο μια μικρή δυσκολία στο τελικό κατέβασμα, αλλά με προσοχή έρχεσαι. Και φυσικά με καλά παπούτσια. Μην έρθετε με σανδάλια εδώ πέρα, γιατί στο τελευταίο κομμάτι είναι λίγο δύσκολο το κατέβασμα. Ωραία, φεύγουμε τώρα από εδώ. Η κεντρική παραλία του Άνω Κουφονησίου, αυτή που είναι δίπλα στο λιμάνι, παίζει να είναι μία από τις καλύτερες παραλίες σε όλη την Ελλάδα. Έχει απίστευτα νερά, ό,τι καιρό και αν κάνει, δηλαδή σήμερα φυσάει βορειά στο 7 άνετα, είναι ήρεμα τα νερά και ιδίως το μεσημέρι που βαράει ο ήλιος από πάνω, το χρώμα είναι πισίνας, είναι αυτό το γαλάζιο, είναι σαν γαλάζια λίμνη. Κοιτάξτε εδώ νερά. Θα πάμε βόλτα απέναντι στην Κέρο, έτσι παραλιακά, να τη δούμε από πολύ κοντά. Γεια σου Μάνο. Καλημέρα και από μένα, είμαι ο Μάνος. Είμαι εδώ από τα Κουφονίσια. Το σκάφος μας ονομάζεται Άγιος Γεώργιος. Μεγάλη χάρη του Αγίου, είναι ο τροπεοφόρος και πολιούχος του νησιού μας. Γεια σου Νίκο. Γεια, καλημέρα. Ωραία, είμαστε έτοιμοι να φύγουμε. Αυτή εδώ είναι η Κέρος που έχει έκταση περίπου 15 τετραγωνικά χιλιόμετρα και αυτό εδώ είναι το μικροσκοπικό δασκαλιό στην άκρη του που μοιάζει με πυραμίδα και έχει πάνω αρχαιολογικό χώρο. Βασικά και η Κέρος είναι ανακηρυγμένος αρχαιολογικός χώρος όλο το νησί και γι' αυτό λόγο δεν μπορούμε να κατέβουμε, απαγορεύεται η πρόσβαση με τα πόδια. Μπορείς να έρθεις κοντά με το σκάφος να το δεις, αλλά δεν μπορείς να κατέβεις, να περπατήσεις και να εξερευνήσεις. Ελπίζω στο μέλλον να μπορέσουμε να εξερευνήσουμε και την Κέρο γιατί φαίνεται πολύ έτσι παρθένα. Δεν έχει τίποτα, δεν έχει κατοίκους, δεν έχει σπίτια, δεν έχει τίποτα, μόνο αρχαία. Γεια Νικόλα, ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Πάνε, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, να έχετε υγεία, αγάπη, καλή τύχη, ευλογημένη και με το καλό να αξιώσει ο Θεός να ξανάρθετε. Καλημέρα, αυτό είναι το τελευταίο μας πρωινό στα Κουφονίσια και ήρθαμε πάλι πρωί στη φυσική πισίνα όλοι μαζί αυτή τη φορά για να κάνει αυτή την υπέροχη βουτιά εμπειρία ζωής και ηλέκτρα. Δεν ξέρω ποια είναι η δική σας γνώμη, αλλά για εμάς τα Κουφονίσια είναι ίσως τα πιο φωτογενή νησιά σε όλη την Ελλάδα. Η χαρά του ταξιδιωτικού φωτογράφου, η χαρά του χειριστή drone. Κυριολεκτικά ήρθαμε εδώ και δεν θέλαμε να φύγουμε. Πίσω στο δωμάτιο πλένουμε χέρια και ετοιμαζόμαστε να αναχωρήσουμε. Τελευταίο μας πρωινό εδώ. Μελαγχολική φάση γιατί σήμερα φεύγουμε. Και κάπου εδώ σιγά σιγά έφτασε η ώρα να αποχαιρετήσουμε το Άνω Κουφονήσι. Να αποχαιρετήσουμε τα Κουφονίσια. Μπαίνουμε στο πλοίο και συνεχίζουμε το ταξίδι μας στις Κυκλάδες. Πηγαίνουμε στην Αμοργό. Άλλο ένα επεισόδιο λοιπόν από το καλοκαιρινό μας tour στα ελληνικά νησιά φτάνει στο τέλος του. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την επόμενη εβδομάδα. Ευχαριστούμε που ταξιδέψατε και σήμερα μαζί μας. Ευχαριστούμε που για ακόμα μια φορά ήσασταν συνοδοιπόροι μας. Να είστε καλά, φιλιά πολλά και να θυμάστε ότι η πιο σημαντική αποσκευή σε κάθε ταξίδι είναι η καλή μας διάθεση. Γεια!